Αναρωτηθήκατε ποτέ τι θα συνέβαινε άμα συνδυάζαμε ντονέρ, Τουρκία και 3 Έλληνες? Ούτε εγώ ξέρω προσωπικά, αλλά θα το δούμε μαζί στο Rap Simulator, που ακολουθεί μόλις τώρα. Αυτά γιατί είναι ξέμπαρκα. Εκεί τα άφησα για να τα πάρουν. Σε ένα τελάρο ήταν αφού. Δεν το παίρνεις το τελάρο, ένα τα παίρνεις. Πάρ' το τελάρο ρε XP. Πάρτε το εσείς. Μπάρα μου. Πώς θα παίρνεις ένα ρε, μέσα στο τελάρο τα βάζουμε. Το έφερα το τελάρο. Ο ντόνερ πρέπει να ανοίξει. Unpack. Και να τον βάλουμε εδώ πέρα. Και να τον βάλουμε να ψηθεί κιόλας. Άστο να ψηθεί, πάτα Ναι. Το βάζω εγώ, άρχιστη. Με το δεξί το παίρνουμε όλο, ωραία. Το δεξί κλικ. Ναι. The click. The click. Click. Οι πίτες είναι μαγειρεμένες, απλά δεν καίγονται, οπότε άσε εκεί πέρα να κάθονται, ξέρω. Ναι. Ας τις βγάλτες. Δεν καίγονται, δεν χρειάζεται να τις βγάλεις. Μετά τι, δεν θα έχουμε χώρο εδώ για να φτιάχνεις πράγματα. Εδώ. Δεν έχεις χώρο μετά ρε, όταν έρχονται οι παραγγελίες. Πρέπει να τα φτιάξεις κάπου τα πράγματα. Εδώ πέρα φτιάχνεις τα πράγματα, δεν χρειάζεται εδώ. Θα τις παίρνω από εκεί. Βάλτε πίσω γαμότο. Άστες εδώ. Δικτάτορας, άντε γαμό. Η γάτα. Η γάτα υπάρχει απλά. Να πετάξω κόλλο για να πάει καλά η μέρα. Drop it like it's hot, drop it like it's hot, drop it like it's hot. When the pig. Τι με είπε, Daddy μου είπε. Τι? Λένε κάτι τέτοια, Daddy you like me, κάτι τέτοιο είπε. Να μαζεύουμε τους δίσκους, κυρίες. Εκεί πήγαινα, αλλά πετάχτηκε σαν τσου, τι να κάνω. Α, συγγνώμη πάλι. Πάνε να πας. Πάρτε παραγγελία, πάρτε παραγγελία. Άσε. Παιδιά, θα μάθετε και θα είστε στον αυτόματο μετά, δεν σας ελέγχω. Γιάννη, έχω κάνει χρόνια παπαλούι. Και εγώ έχω κάνει χρόνια παπαλούι. Το καλύτερο παπαλούι είναι το φριζέρια το καλύτερο. Το κοτόπουλο είναι. Το φριζέρια είναι το καλύτερο, σκάστε. Κι άλλος έρχεται, ομή πίτα σε όλους, σε γάμι στο ψήσιμο. Σας άρεσε κύριε, σας άρεσε. Αχα, το κλέψε. Είναι στρίπερ που με πληρώσανε για να τρώω τον κόλλο. Και μπασκετάκι, έχει ωραία γειτονιά. Ιταλία είναι. Ω, Τουρκία είναι γάμο. Και μπάπ, τι θα ήταν. Τι? Και μπάπ είναι, τι θα ήταν. Ισχύει, εντάξει, έμοιαζε λίγο με Ιταλία, συγγνώμη. Πάμε παίξουμε λίγο, πάμε λίγο ταπεινά πρώτη μέρα. Πάμε 10 ευρώ μόνο. 81 ευρώ βάζεις. Να δούμε. 13, έλα, τι 13. Shit, 15. Shit. 23, πόραμα. Έλα, 1,10 δεκάρικο. Θα το βγάλουμε πίσω. Θα το βγάλουμε πίσω τα χαμένα. 10. Βάρα. 17. Βαράω ή περιμένω? Πόσο 17 είναι. δεν ξέρω να... Hit. Έλα τώρα παίξουμε. Ένα δυνατό 20 θα παίξουμε τώρα. Ρε, Θα βγάλω πίσω. 15. Παίζω ή όχι? Παίζω. Έλα, 21. Νίκησε. Stay. Έλα. Τα βγάλα πίσω τα λεφτά, παιδιά. Ωραία φίλε, γυναίκα simulator. Ωραία νεσφοσύνη. Λίγο καμπούρα έχει. Έχει λίγο καμπούρα, είναι αλήθεια. Τι καμπούρα είναι αυτή ρε? πού είναι τα γιαούρτια. Άμα δεν πήγε. Πού είναι τα γιαούρτια ρε. Στο ψυγείο ρε. Ποιο ψυγείο, το άλλο. Το δίπλα μας. στο ταμείο. Ρε, μη μου κλέβεις. Εγώ το δικό μου ήταν αυτό ρε. Μη μου κλέβεις. Τώρα τι έχει, δεν ξέρουμε κάτι έχει μέσα. Εγώ τα έκανα, κοίτα. Το 8 πάω. Πού είναι το 8 γάμο? Εγώ στο τέλος. Να, στην όμορφη κυρία πήρα. Με στην καμπούρα. Το 7 θέλει και γιαούρτι, δεν βλέπω. Γαμώ, φύγε από μπροστά. Δεν θέλει. Πάτε την παραγγελία. Θες να πας να την πάρεις εσύ. Εγώ περιμένω να γίνω γύρος. Δεν θα γίνει περισσότερο όσο κάθεσαι μπροστά. Όταν κοιτάω ψήνεται πιο πολύ. Τι κάνατε εδώ ρε? Τι είναι αυτό? Απλά κάποιος άφησε μισό φαγητό εδώ πέρα. Και δεν τη λήξατε καν. Απλά έχει ένα γιαούρτι. Τη λήξω. Βάλω απλά, θα κάνω το υπόλοιπο απλά. Ο 2 είναι αυτό, το 2 είναι, τσίπτο στο 2. Ναι, αλλά δεν είχε γιαούρτι ο 2. Είχε. Δεν θέλει γιαούρτι ο 2. Οδηγία. Παιδιά,
Ναι, τελείωσε η ώρα, δεν θα έρθει κανένα άλλο γιατί ψήνεται πίτες. Εντάξει, νομίζω μπορούν. Άνονται. Α, δεν κάνουν save αυτές. Αν βάλεις το πηγείο. Μπράβο, μαλάκα. Όχι, not save λέει. Έχεις το save χ. Α, τέλειο. Δεν κάνουν save. Μπράβο, μπράβο. Πάσαμε Έκλεισε το μαγαζί. 5 πίτες. Βλάκα. Της λείπει ένα δάχτυλο. Τι έκανε? Της λείπει ένα δάχτυλο. Πάμε λίγο. Μαρούλι. Το δένουμε. Και μια σουμάδα. Ωραία. Απαιτητικό γίνεται. Πού να δουλέψουμε και στα αλήθεια. Έχω μπει μέσα του. Τα εντόστια του βλέπω. Τι ωραία γραφικά γλώσσες ήταν εκείνα. Ενδιαφέρον. Σταμάτα να χαμάς στον αέρα, δεν με αφήνει να κουνηθώ. Κάνω το ένα. Ρε, άμα δεν τελειώσει το emote δεν σε πει να κάνεις τίποτα. Ναι, ρε, τίποτα. Εγώ πρέπει να χέσω. Μετά να τελειώσει αυτή η μέρα, περίμενε. Πάρτε κάποιος την παραγγελία. Δήμητρα, Μισό. τι φτάσει να χέσεις. Ρε, πόσο στο μάχη. Περίμενα να τελειώσει η μέρα. Αυτό τον πληρώνουμε 40 ευρώ τη μέρα. Ξέρω εγώ. Περιμένει. Νόμιζα τον παίρνεις διάφορα. Τον αγοράζεις, λες και είναι. Δεν είναι Α, σκλάβο. Λες και είναι σκλάβος. Πρέπει να τον παίρνεις διάφορα. Τι έτσι, Ναι, πάρε και μπαπ και μαρούλι κάποιος. μαλακέ. Ας πάρει λίγο κάποιος, σας παρακαλώ αυτό το δίσκο, δεν σηκώνεται. Πού γιατί μου πήρες το γιαούρτι, Το ήθελα. Γιάννη. Το οποίο ποιος το έδωσε, εγώ αυτό δεν το έκανα άμα το κάνατε εσείς. Τι είναι αυτό τώρα. Πόρε πούστη μου, αυτό είναι Πάω έτοιμο, να αυτό είναι αγοράσω. έτοιμο. Το πάρει κάποιος το πάει στο 3. Αυτό Πάτε είναι στο τρία. 3. Να αγοράσω και μπαπιά. Ναι, και Όχι το μαρούλι. γιαούρτι. Τι κάνεις. Μην Μόνο μιλάς. γίνεσαι. Γραμμό αυτό σπίτι. Δείτε εδώ το Force έχει ο τέτοιος ο waiter. Έρχεται και το κλέβει. Bye, bam. Γιατί έχει στο πάτωμα ένα. Δεν το άρεσε. Τι κάνατε. Κάποιος άφησε στο πάτωμα απλά. Τι έχει μέσα αυτό. Της Παναγίας στα μάτια έχει. Κάνω το 6. Αυτό είναι το νούμερο 1 υποθέτω. Κάνω το 2. Ναι, το πάρω. Τι να κάνω. Ξεκινάμε. Να βάψω τους τοίχους. Έκανα φθηνό, καλό. Αυτό δεν τα θέλουμε ακόμα τα άλλα. Το γκριλ έχει να φτιάξουμε. Για τα κεμπάπια. Είναι γρήγορα γίνονται αυτά, ξέρω. Το έφτιαξα ήδη το γκριλ, ήταν φθηνό. Πρέπει να φτιάξω και το ψυγείο, αν δεν κάνω και το ψυγείο. Και στην επόμενη μέρα μου είναι να μαζέψουμε λίγα λεφτά τώρα, να κάνουμε lock-in, να φτιάξουμε τους τοίχους. Γιατί εγώ τα έφερα, ξέρω εγώ. Τις σουμάδες, Ναι, εγώ τις έφερα. όχι. Να πέσει το βίντεο ρε, τι όχι. Flashback. Boom. Τις έβαψε. Τώρα άμα κλείσω τη μέρα, να την κλείσω. Ναι. Την κλείνω για να δούμε την αλλαγή στο μαγαζί. Βάλουμε και 356. Οκ. Να δούμε τι αλλαγή έχει το μαγαζί τώρα. Άιντε. Άιντε, έχουμε πως τραπέζια ρε. Ου. Με αυτό σημαίνει παραπάνω κόσμο. Σπουτάσα γίνεται. Να. Βάρα. Όλα τα λεφτά. Ρε. 6, αντίο. Φτάσαμε. Βάλε 200 ευρώ. Ρε Γιάννη, φτάσει. Άντε, Τέλειο. Χαιρετούμε. τα λέμε.